Οι λάτρεις των τελικάτων γεύσεων και των διαφόρων ποικιλιών κρασιού βρήκαν το κατάστημα σημείο αναφοράς τους. Η Καλλιγευσία άνοιξε και επίσημα τις πύλες της για το κοινό σε μια πολύ πλούσια εκδήλωση για τα εγγένειά της στην Πλατεία Ελευθερίας στην οδό Σφακιανάκη. Στην Καλλιγευσία μπορείτε να βρείτε αλμυρές και γλυκές γεύσεις καθώς και μια ποικιλία κρασιών για όλα τα βαλάντια από 10 μέχρι και 3.000 ευρώ. Έχουμε κοιτάξει να φέρουμε πράγματα από όλο τον κόσμο, δηλαδή κυρίως Ιταλία, Γαλλία και όχι μόνο, και πιο ανατολίτικες γεύσεις. Και κοιτάμε να έχουμε συμπληρώσει με κάποια ελλαντικά, με κάποια είδη γκουρμέ. Σαφώς και όπως επίσης και μια πολύ καλή σοκολάτα από το Βέλγιο, η οποία είναι αποκλειστική αντιπροσωπεία στην Ελλάδα. Και ευελπιστούμε αυτό να έχει κάποιο αντίκρισμα καλό στην πόλη μας, γιατί είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι δεν έχει υπάρξει μέχρι στιγμής κάτι αντίστοιχο. Είμαι ενθουσιασμένος, βρίσκω τα πάντα για όλες τις γεύσεις, για τον πιο απλό άνθρωπο που θέλει να δοκιμάσει κάτι πολύ απλό αλλά πολύ ποιοτικό και για τον πιο απαιτητικό πελάτη που πραγματικά θέλει και απαιτεί και από μας τους επαγγελματίες αλλά και από τους εμπόρους που προμηθεύονται τα προϊόντα το καλύτερο προϊόν. Κονιάκ με μπίτερ σοκολάτα και σαμπάνια με το φαγητό είναι μερικές μόνο από τις εκατοντάδες προτάσεις της Καλλιγευσίας. Οι παρευρισκόμενοι είχαν την ευκαιρία να δοκιμάσουν ένα πλούσιο μπουφέ με εξαιρετικές γεύσεις, λουκάνικα από τη Βαβαρία, διάφορα αλλαντικά και τυριά, καθώς και κυρίως πιάτα τα οποία οι μάγειρες τα ετοίμασαν εκείνη την ώρα. Μπορεί να βρει μια μοτσαρέλα γνήσια μπάφαλο, την οποία τη γνωρίζουμε όλοι, σε όποιο εστιατόριο και να πάμε ακούμε μοτσαρέλα, μοτσαρέλα, μοτσαρέλα. Εδώ είμαστε σίγουροι ότι θα βρούμε μια μοτσαρέλα γνήσια μπάφαλο με πολύ καλή γεύση και μπορούμε να βρούμε και ένα πολύ καλό χαμόν σεράνο. Στην Καλλιγευσία μπορεί να βρει κρασιά από όλο τον κόσμο, πέρα από τα ελληνικά, γαλλικά, Νέα Ζηλανδία, Χιλή, Αργεντινή, Ισπανία βέβαια και χρονολογίες από το 96 μέχρι και τώρα. 20 άτομα εργάστηκαν για τα εγγένεια της Καλλιγευσίας και το αποτέλεσμα ήταν εξαιρετικό, όπως εκθαμβωτική ήταν και η διακόσμηση του καταστήματος. Η Καλλιγευσία σας βοηθά να πρωτοτυπήσετε και στα είδη δώρων. Κάνουμε κάποια πακέτα τα οποία να συμπληρώνουν, να έχουν ό,τι αφορά ένα δώρο. Δηλαδή, μπορεί να θέλεις κάποιο ποτό, να το συμπληρώσεις με κάτι γλυκό, κάτι αλμυρό, αλλά όλα αυτά να είναι στα πλαίσια του κάτι του διαφορετικού. Να μην κάτι και πολύ ωραία ποτήρια εδώ. Ναι, τα οποία έχουν έρθει κυρίως τα έχει φέρει και συγκεκριμένα μητέρα μου από Ιταλία. Να δείξουμε στον κόσμο κάποια αποστάγματα που είναι πολύ φτηνά, ωραία μπουκάλια με ολόκληρα φρούτα μέσα. Θα βρει κρασιά από 9 ευρώ και φτάνουμε και στα 3.000 ευρώ. Θα βρει ποτά από 10 ευρώ και φτάνουμε και στα 6.000 ευρώ.